Υπάρχω και ζω για σένα. 1, 2, 1, 2. Τσεκ τον ήχο για να είμαστε σίγουροι. Το χελιδόνι. Καλά, προφανώς δεν κάνω έτσι τσεκ τον ήχο. Καλησπέρα. Το σημερινό βίντεο είναι ένα βίντεο το οποίο θέλεις πάρα πολύ. Ένα βίντεο το οποίο με έχετε ρωτήσει πάρα πολύ σε όλα τα social media. Πώς διορθώνεις αυτόν τον άθλιο ήχο? Έχει περάσει καιρός. Το έχετε δει σίγουρα κάπου, το έχετε κουγκλάρει, το έχετε βρει. Ναι, αλλά νομίζω ότι ήρθε η ώρα να το κάνω κι εγώ. Νομίζω ότι μετά από τα πολλά polls στο Instagram επιτέλους ψηφίσατε το βίντεο που θέλετε πραγματικά να δείτε. Γιατί βάζω polls στο Instagram και ρωτάω ποιο βίντεο θέλετε να δείτε. Σήμερα λοιπόν θα διορθώσουμε αυτόν τον άθλιο ήχο των ειδοποιήσεων και θα φτιάξουμε τις ειδοποιήσεις αν έχουν χαλάσει. Γιατί μετά το iOS 16. Τι λες? Μετά το iOS 17,3 που μπήκε αυτή η επική βλακεία, αυτός ο άθλιος ήχος, χαλάσαν και οι ειδοποιήσεις κάποιον. Οπότε φτιάχνουμε τις ειδοποιήσεις και αλλάζουμε τον άθλιο αυτόν ήχο. Και βάζουμε ό,τι ήχο γουστάρεις επιτέλους στις ειδοποιήσεις. Δεν βλέπω. Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Γιώργος και στο σημερινό βίντεο φυσικά θα δούμε το πώς μπορείς να αλλάξεις αυτόν τον άθλιο ήχο των ειδοποιήσεων. Και όχι μόνο αυτόν τον άθλιο ήχο των ειδοποιήσεων, αλλά να μπορέσεις να φτιάξεις και τις χαλασμένες ειδοποιήσεις. Γιατί γενικότερα πολλοί μου στέλνετε ότι οι ειδοποιήσεις σας δεν δουλεύουν. Είναι χαλασμένες τέλος πάντων, πότε λένε. Δεν παίρνετε ειδοποιήσεις ή δεν βγαίνει, ξέρω εγώ, το notification ή σας στέλνουν, ξέρω εγώ, και δεν δουλεύουν οι ειδοποιήσεις. Σήμερα θα τα δούμε όλα. Σήμερα λοιπόν θα πάρουμε και θα πιάσουμε την αρχή της ειδοποίησης, γιατί δεν δουλεύουν και γιατί δεν έχουν τον καλό τον ήχο αυτό τον κλασικό που είχαν. Αλλά επίσης θα μάθεις ότι μπορείς πλέον να αλλάξεις και τον ήχο των ειδοποιήσεων, να βάλεις οποιονδήποτε ήχο γουστάρεις. Γουστάριζάρεις. Η Apple πριν από περίπου έναν μήνα, μπορεί και 2, κυκλοφόρησε το iOS 17,3. Η έκδοση 17,3 σας είχα κάνει και στο dimijo.gr ένα αρθράκι που σας είχα γράψει τι νέο έρχεται. Φυσικά είχαμε κάνει και βίντεο γενικά για το 17,3. Και σας είχα πει, ρε παιδί μου, λίγο πολύ το τι καινούριο θα έρθει. Μέσα σε αυτά τα καινούργια πράγματα που θα ερχόντουσαν, ήρθε φυσικά και αυτό το πράγμα το οποίο περιμέναμε πάρα πολλά χρόνια από την Apple. Η Apple ζούσε πίσω από το φεγγάρι για πολλά χρόνια, εσκεμμένα και επίτηδες, θέλοντας δηλαδή κάνοντάς το, θέλοντας και κάνοντάς το, να μην δίνει την επιλογή να μπορείς να αλλάξεις τον ήχο των ειδοποιήσεων. Είχε ένα default ήχο η Apple, ένα που το ονόμαζε κιόλας triple tone, που όλοι το είχαμε συνηθίσει φυσικά και ζούσαμε με αυτό. Γιατί όπως έχω πει πολλές φορές, το iPhone είναι ένα εργαλείο και δεν χρειάζεται να αλλάξεις τον ήχο, ειδικά των ειδοποιήσεων, οπότε περνούσε απλά αδιάφορο. Άρχισε όμως λίγο πολύ να μας συντριγκάρει όλη η φάση και να αρχίσει να μας τσατίζει όλο αυτό όταν στην έκδοση 17,2 η Apple, 17,2, 17,1 δεν θυμάμαι σε ποια ήταν, που ουσιαστικά η Apple ήρθε και μας άλλαξε αυτόν τον ήχο και μας έβαλε αυτό το plink, αυτό το άθλιο plink, αυτό το σπαστικό πράγμα το οποίο δεν άκουγες καν την ειδοποίηση. Χτυπούσε, περνούσε στο δρόμο, χτυπούσε ειδοποίηση και δεν την άκουγες γιατί το αυτοκίνητο ακούγονταν περισσότερο. Δεν ήταν αυτός ο κλασικός ήχος του triple tone που ακούγαμε παλιά και το γουστάραμε και μας άρεσε γιατί τον είχαμε συνηθίσει. Η Apple γενικότερα έχει πάρει μία φόρα και αλλάζει όλα τα πράγματα τα οποία έχει κάνει συνήθεια ένας χρήστης. Δεν ξέρω αν είστε από τους χρήστες που συνηθίζουν κάποια πράγματα και δεν θέλουν να τους τα αλλάζουν. Εγώ είμαι από αυτούς. Οπότε, όταν ένα κουμπί είναι εκεί για κάποιο λόγο. Το μαθαίνω έτσι και θέλω να παραμείνει έτσι. Μου αλλάζουν το home button. Μου το κάνουν Face ID. Το ακούω. Φεύγει το πρώτο βασικό σημείο που ουσιαστικά ήταν το iPhone. Το δεύτερο βασικό σημείο που μας έλεγε ότι είναι iPhone μία συσκευή ήταν φυσικά το switch button. Ο διακόπτης δηλαδή που έμπαινε το τηλέφωνο στο αθόρυβο. Μας το αλλάζουν με το action mode button, action button από το Apple Watch Ultra που βάλουν ουσιαστικά το ίδιο κουμπί για να μπορεί να κάνει τις λειτουργίες της έξτρα. Αυτό εδώ το κουμπί. Το δέχομαι και αυτό. Μας αλλάζουν το notch, το κλασικό notch μας έχει κάνει βούκινο όλος ο πλανήτης και μας αλλάζουν και μας το κάνουν αυτό το πράγμα το οποίο ονομάσανε δυναμικό νησί. Το δέχομαι και αυτό. Αλλά ρε φίλε, μη μου αλλάζεις και τον ήχο των ειδοποιήσεων. Και εφόσον θέλεις να μου τον αλλάξεις, δώσε μου την επιλογή να βάλω εγώ αυτόν που ήθελα πριν. Δώσε μου την επιλογή να βάλω εγώ κάποιον άλλον. Δώσε μου την επιλογή να αφήσω τον ήδη υπάρχον. Ρώτα με, θέλεις να σου αλλάξω τον ήχο των ειδοποιήσεων? Ρωτάει ο κόσμος. Είμαστε σε μια κοινωνία και σε έναν κόσμο που έχουμε ελεύθερη βούληση. Δεν πρέπει να κάνεις μόνη σου Apple πράγματα τα οποία χωρίς να ρωτάς τους χρήστες. Νησάφι, έτσι.
πρέπει να με ρωτάς. Όχι εμένα, γενικότερα. Βάλε ένα poll. Εγώ γιατί βάζω poll στο Instagram και ρωτάω τους fans και τους viewers τι βίντεο να κάνω. Σε πηγάδι, δηλαδή, εγώ μεγάλωσα. Εσύ που, δηλαδή, ρώτα ρε φίλε. Ή τουλάχιστον το κάνεις, το σέβομαι, το γουστάρεις, το θέλεις. Γράψε ένα μήνυμα, μια ειδοποίηση. Ξέρεις τι, στο iOS 17,2 αλλάζουμε τον ήχο των ειδοποιήσεων. Το δέχομαι. Να το κάνεις, να τα αλλάξεις τον ήχο των ειδοποιήσεων. Αλλά βγάλε ένα pop-up μήνυμα την ώρα που ανοίγει το iOS, αυτό που κάνεις στην αρχή, όταν βγαίνει κάθε iOS και ενημερώνεις τι νέο έρχεται. Κάντο και πάλι και γράψε. Θέλεις να βάλεις τον καινούριο ήχο ή θέλεις να κρατήσεις τον παλιό, εφόσον σου δίνει τη δυνατότητα να τον αλλάξεις. Γιατί δεν με ρωτάς? Γιατί παίρνεις την πρωτοβουλία? Δικό σου είναι το κινητό μου. Εγώ δεν το αγόρασα. Δεν σε πλήρωσα. Από τη στιγμή που σε πλήρωσα, είναι δική μου ιδιοκτησία. Έχω το δικό μου Apple ID. Ούτε εσύ δεν μπορείς να μου το χακάρεις. Κλείνει η παρένθεση και κλείνω τον πρωινό ίστρο αυτών των νεύρων που έχω. Και πάμε λοιπόν να δούμε το πώς μπορείς να φτιάξεις τις ειδοποιήσεις που η Apple σου χάλασε. Για άλλη μία φορά. Πρώτα απ' όλα θέλω να σας ξεκαθαρίσω ότι μπορεί στις ειδοποιήσεις του Instagram ή του Facebook ή του iMessage ή γενικότερα να έχετε πρόβλημα. Αυτός ο τρόπος για να λυθεί, υπάρχουν δύο επιλογές. Η πρώτη επιλογή είναι είτε να κατεβάσετε την εφαρμογή ξανά από την αρχή και να την κάνετε επανεγκατάσταση, γιατί όταν την είχατε κάνει εγκατάσταση την πρώτη φορά δεν είχατε επιλέξει να σας έρχονται ειδοποιήσεις στο iPhone σας. Δηλαδή, όταν εσύ κατέβασες πρώτη φορά την εφαρμογή και σου είχε γράψει θέλεις να έρχονται ειδοποιήσεις και εσύ είχες πατήσει όχι ή μπορεί κατά λάθος να πάτησες όχι, να ξέρεις ότι αυτό το πράγμα πλέον για αυτόν τον λόγο δεν σου έρχονται ειδοποιήσεις. Ή μπορεί αυτό το πράγμα να αποσυγχρονίστηκε. Η Apple από μόνη της να το ενεργοποίησε όχι ενώ το είχες ναι. Οπότε, κατεβάζεις εκ νέου την εφαρμογή και στην επιλογή εκείνη πατάς ναι. Γιατί άμα πας στις ειδοποιήσεις και το ενεργοποιήσεις στην εκάστοτε εφαρμογή, πάλι δεν διορθώνει. Πάμε όμως να σου πω λίγο να το επιβεβαιώσεις αυτό, αν όντως ισχύει ή όχι. Παίρνουμε λοιπόν το κινητό μας και πηγαίνουμε στις ρυθμίσεις. Στις ρυθμίσεις θα κατεβούμε στην εκάστοτε εφαρμογή που εμείς θέλουμε. Παράδειγμα, να πάμε στο Messenger. Στο Messenger λοιπόν βλέπετε ότι εγώ έχω πλήρη πρόσβαση φωτογραφίες, έχω μικρόφωνο, έχω κάμερα, έχω Siri και αναζήτηση. Οι γνωστοποιήσεις είναι ενεργοποιημένες και φυσικά οι ήχοι είναι και οι ταμπέλες ενεργοποιημένες. Άρα εμένα πάει pop-up notification κανονικά. Εμένα όμως το Messenger δεν δουλεύει. Δεν έρχονται pop-up notification ειδοποιήσεις. Γιατί μετά την έκδοση του 16, του 17 στο Instagram έρχονται. Δεν έρχονται pop-up notification στο Messenger. Γιατί το Messenger χάλασε. Λοιπόν, οπότε τι κάνεις για να το διορθώσεις? Πηγαίνεις, σβήνεις την εφαρμογή και την ξανακατεβάζεις. Ο Freakan Boxer έκανε αντίδραση. Λοιπόν, οπότε από εδώ το φτιάχνεις. Θα πας εδώ πέρα και θα τσεκάρεις αν όχι μία-μία τις βασικές εφαρμογές φυσικά που χρησιμοποιείς. Πάω λοιπόν εγώ τέρμα επάνω τώρα και θα πάω εκεί που λέει ήχη και απτικά. Στους ήχους και απτικά, να δυναμώσω λίγο τον ήχο, αν μπω μέσα, ο καινούριος ήχος ειδοποίησης που είναι σπαστικός είναι αυτός. Σαν να αναπνέει το τηλέφωνο ένα πράγμα. Tragic, το απλό. Λοιπόν, οπότε βλέπεις ότι είναι η αναπήδηση, οπότε πλέον προεπιλεγμένος ήχος κλήσης ειδοποιήσεων. Παλιότερα δεν υπήρχε αυτό το πράγμα. Παλιότερα σου έλεγε τόνος SMS, βασικά σου έλεγε τόνος ειδοποιήσεων και ήταν όλες οι ειδοποιήσεις εκεί πέρα μέσα. Τώρα σου δίνει την επιλογή να σου λέει τόνος SMS που είναι η σημείωση. Ο κλασικός ήχος του iPhone, έτσι. Μετά είναι ο τόνος του SMS. Μετά είναι το κουδούνισμα που εγώ έχω... Έχω βάλει δικό μου default ήχο, έτσι. Λοιπόν, τώρα έχουμε δείξει πολλές φορές που βάζεις έχω κλείσει το iPhone. Στα μηνύματα, στις ειδοποιήσεις ημερολογίου έχεις πάλι τον κλασικό ήχο. Αυτόν που είχες πάντα στις υπομνημίσεις. Τώρα, ειδοποίηση υπομνημίσεων πάλι τη συγχωρδία την κλασική. Και τώρα, προεπιλεγμένος ήχος ειδοποιήσεων, οι περισσότεροι, αν δεν έχετε αυτό, δεν θα το έχετε καν απενεργοποιημένο. Δηλαδή, θα το έχετε εδώ πέρα που θα λέει καμία. Οπότε πας στο ενεργοποιείς που λέει συγχρονισμένη προεπιλεγμένη. Και πηγαίνεις εδώ που λέει τριπλός τόνος. Οπότε ο τριπλός τόνος είναι ο ήχος ο κλασικός που είχες παλιά. Μπορείς να βάλεις όποιον θέλεις. Μπορείς να βάλεις και δικό σου πλέον. Μπορείς να βάλεις από τους κλασικούς. Ας κρατήσουμε τον κλασικό, τον triple tone.
Οπότε, αν αυτές οι ρυθμίσεις σε σένα είναι έτσι, εδώ πέρα μπορείς να ρυθμίσεις και την ένταση φυσικά του ήχου. Εδώ πέρα μπορείς να πατήσεις απτικά πάντα. Είναι αυτό το ωραίο, η δόνηση ωραία που έχει. Είναι φανταστική αυτή η δόνηση που έχουν κάνει. Τέλειο. Λοιπόν, οπότε, σύστημα απτικά δηλαδή είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι φανταστικό. Λοιπόν, οπότε πλέον τώρα έχεις φτιάξει τον ήχο των ειδοποιήσεών σου. Πλέον οι ειδοποιήσεις σου δουλεύουν κομπλέ και πλέον μπορείς να τις χρησιμοποιήσεις κανονικά. Οπότε, φύγετε από αυτόν τον άθλιο ήχο ο οποίος σπάει νεύρα γενικότερα και βάλτε τον κλασικό ήχο που ονομάζεται triple tone. Και επιτέλους μπορείτε βασικά να βάλετε και οποιονδήποτε ήχο θέλετε. Γιατί παλιότερα θυμάμαι ότι τα Android είχαν έναν πολύ ωραίο κλασικό ήχο τον οποίο είχαν ειδοποιήσεις. Και θέλαμε εμείς οι iPhone fans users να βάλουμε αυτόν τον κλασικό ήχο που είχαν τα Android. Όχι ότι θέλαμε να χτυπάει το κινητό μας σαν Android, απλά ήταν πιο ωραίος. Εντάξει, βέβαια, όπως έχω πει, είναι θέμα συνήθειας. Και θυμάμαι ότι πάντα κράζαμε το ότι δεν μπορούμε να βάλουμε τον ήχο που εμείς θέλουμε. Πλέον όμως μπορούμε. Thanks Apple που ξύπνησες μετά από 20 χρόνια και αποφάσισες να μας δίνεις περισσότερες δυνατότητες. Πλέον να ξέρετε ότι αυτό αλλάζει και η όλη φάση σιγά σιγά αρχίζει να πηγαίνει προς το μέρος των χρηστών. Οι χρήστες μιλάνε, η Apple ακούει, αλλά δεν πράττει. Πλέον η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει βάλει το αυγό, όπως έχουμε πει στο βίντεο που έχουμε κάνει προηγουμένως, που μπορείς να το τσεκάρεις την προηγούμενη εβδομάδα. Από τη μέρα που γυρίζετε αυτό το βίντεο, αυτή την Κυριακή, την προηγούμενη Κυριακή, μπορείς να πας να το τσεκάρεις. Το οποίο βίντεο αυτό αναλύει ακριβώς τι ισχύει για την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Apple. Οπότε, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να βοήθησα. Αν σου αρέσουν και άλλα τέτοια βίντεο, μην ξεχάσεις να πας να κάνεις ένα like, να πατήσεις το κουμπί του subscribe και το καμπανάκι για να μην χάσεις κανένα βίντεο. Επίσης, δεν ξεχνάς να πας να τσεκάρεις στην περιγραφή να βρεις όλα τα link τα οποία χρειάζεσαι. Scrooge, πολύ βασικό, πας να τσεκάρεις. Φυσικά TikTok αλλά και Instagram αλλά και dimjo.gr για να μην χάνεις νέα και tips για iPhone αλλά και όχι μόνο. Οπότε, περιμένω να μου πεις και στα σχόλια οποιαδήποτε ερώτηση έχεις και φυσικά να κάνουμε μια μορφή συζήτηση. Να μου πεις αν το ήξερες, που είναι πολύ βασικό, και φυσικά να μου πεις αν ξέχασα ή παρέλειψα κάτι. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά.